βασανίσματος. Τώρα λοιπόν εισέλιξη διαμαρτυρίας για τα δικαιώματα του καπνιστή, όλοι εμείς οι εθισμένοι στο καπνό, στο ποτό, στον έρωτα, στη δημιουργία, όλοι εμείς οι φίλοι της ελευθερίας, της σοφίας, της Μαρίας, της ζωής, της αδιαπαγόρευσης, θα καπνίζουμε πάντα και παντού. Από πουρα κρυφτά ναργιλέδες και πίπες καριστές, καπνό, χασίς και μαδραγόρα. Και ό,τι άλλο, πάντα και παντού. Και πρόστιμο δεν θα πληρώσει κανείς. Ποτέ. Και με ένα τσιγάρο αναμένω, θα κάψουμε τις φυλακές, τη Βουλή και το κράτος. Η αρχή κάθε επανάστασης οφείλεται στο τέλος της ελευθερίας. Λυρισμό. Μα κύριε, δεν γράφετε λυρικά. Και πώς γράφετε? Κοινικά. Έτσι,